Είναι μία κρύα μέρα πάλι, το οποίο εμείς ήρθαμε λίγο να σας ζεστάνουμε. Μαρία, εσύ τι έχεις φτιάξει σήμερα, γιατί εγώ στην τιμή της καλεσμένης μας έχω ένα άπερον. Τέλεια. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα το χρόνο να το... Έχουμε καλησπέρα από την αγαπημένη Ντόχα και πολύ χαίρομαι. Καλησπέρα. Έχουμε φτάσει τόσο μακριά, Ελένη, στην Ντόχα. Ωραία. Έχουμε κρουαζιέρες για Ντόχα, by the way. Έχουμε και εκεί. Λοιπόν, εγώ έμεινα στην ερώτηση που είπες, είμαι με κρασάκι, είμαι με προσέκο βέβαια, οπότε και εγώ τιμώ Ιταλία. Ωραία. Εκεί θα πάμε σήμερα, καλεσμένη μας έρχεται από την Ιταλία. Λοιπόν, πώς θέλεις να ξεκινήσουμε, Ελένη μου? Θέλεις λίγο να δούμε που είχαμε συγκεντρώσει ερωτήσεις από την προηγούμενη εβδομάδα? Σωστά. Νομίζω ότι οι ερωτήσεις είναι αυτό το οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε σήμερα. Συνεχίζουμε να βλέπουμε. Συγγνώμη, θέλεις λίγο πρώτα να πεις πάλι, επειδή υπάρχει σίγουρα κόσμος που μπορεί να μπαίνει πρώτη φορά. Σωστά. Τι είμαστε, τι κάνουμε. Πολύ σωστά. Πρέπει να ποιες είμαστε. Λοιπόν, εγώ είμαι η Ελένη Τρέσου, που είμαι υπεύθυνη marketing στη Cruise Travel και είσαι η Μαρία Οικόφου. Είμαστε εδώ για ακόμα μια βραδιά να σας ταξιδέψουμε στον όμορφο κόσμο της κρουαζιέρας. Θα έχουμε και άλλες προσθήκες. Βλέπετε, έχουμε ήδη καλεσμένους. Θα γεμίσουμε λίγο το πάνελ όλο περισσότερο. Ήταν πολύ ενθαρρυντικά τα σχόλιά σας την προηγούμενη φορά. Οπότε μας δίνουν και εμάς τη δυνατότητα να συνεχίζουμε με την ίδια χαρά και την ίδια ένταση. Και να ξέρετε ότι οι ερωτήσεις σας για μας είναι πολύ σημαντικές, γιατί μπορεί να καθορίσουν και επόμενα live, έτσι, να γίνει από μια ερώτησή σας συζήτηση σε επόμενο live. Και ακόμα και να σας φέρουμε και μέσα στην κουβέντα μας, να συζητήσουμε για κρουαζιέρες, για προορισμούς, ακόμα και να καταρρίψουμε μύθους, να απαντήσουμε σε ερωτήσεις, έτσι. Οπότε, full, ρωτήστε μας, στείλτε μας τις σκέψεις σας, πείτε μας αν έχετε ταξιδέψει, αν έχετε κάνει κάποιο ταξίδι με κρουαζιερόπλοιο, και είμαστε εδώ να τα συζητήσουμε για τις επόμενες Τετάρτες. Θα είμαστε παρεούλα, Σωστά, θα είμαστε παρεούλα, θα είμαστε παρέα της Τετάρτης. Κάτι που τείνει να γίνει μια συνήθεια. Ελπίζω να είμαστε και εθιστικοί, να σας ταξιδέψουμε. Πραγματικά οι ερωτήσεις και η συμμετοχή είναι κάτι το οποίο μας δίνει δύναμη, μας δίνει κουράγιο, να μην σταματάμε να ταξιδεύουμε. Αυτό είναι το μόνο, δεν μπορούμε να σταματήσουμε να ταξιδεύουμε. Είναι ένα όνειρο το οποίο δεν μπορεί. Όμως οι κρουαζιέρες αντίστοιχα είναι αυτό το οποίο δεν σταμάτησε. Αυτό που θα αναλύσουμε και στη συνέχεια, ότι νομίζουμε ότι οι κρουαζιέρες σταματήσαν το Μάρτι, είναι όμως ένα προϊόν το οποίο συνεχίζει κανονικά. Όπως είπες και εσύ την προηγούμενη φορά και ανέλυσες αναλυτικά τους κανόνες ασφαλείας τα οποία υπάρχουν και τα πρωτόκολλα τα οποία ακολουθούν σε κάθε κρουαζιέρα. Είμαι έτοιμη, γιατί ξέρω ότι έχεις μαζέψει πολλές ερωτήσεις από την προηγούμενη φορά και είμαι εδώ να καταρρύψω τους μύθους έναν. Έτσι. Ελπίζω να είσαι έτοιμη, γιατί έχω σημειώσει αρκετές ερωτήσεις, τις οποίες αρχικά είχα και εγώ πριν ξεκινήσω να ταξιδεύω με κρουαζιερόπλοιο, και φυσικά και ερωτήσεις τις οποίες συγκεντρώσαμε από το προηγούμενο live, και θέλω εδώ μαζί να τις συζητήσουμε για να βάλουμε και να ξεκαθαρίσουμε λίγο και το τοπίο, γιατί παραμένει η κρουαζιέρα ένας τρόπος ταξιδιού, ο οποίος, ναι, ο Έλληνας το γνωρίζει, αλλά δεν είναι οι τελευταίες δεκαετίες. Εμείς, ας πούμε, οι τριαντάριδες, σαραντάριδες εκεί, δεν είμαστε τόσο familiar, τόσο εξοικειωμένοι, όσο ίσως παλαιότερες γενιές, σωστά? Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ σωστά. Είναι πολύ σωστά. Και αυτό που λες είναι ένας μύθος, ο οποίος πρέπει να καταρρύψουμε, γιατί ο μέσος όρος ηλικίας στα κρουαζιερόπλοια έχει πέσει αρκετά. Είμαστε περίπου πια στα 35 με 40. Και θα δούμε και ανάλογα με την εταιρεία το πώς μπορούμε. Σίγουρα θα μου πεις, εσύ Ελένη, πολλές φορές στο Σύνταγμα εγώ βλέπω μεγάλη ηλικία ανθρώπους. Εδώ να σου πω ότι η Ελλάδα είναι ένας προορισμός διαχρονικός. Οι άνθρωποι θέλουν πάντα να έρθουν στην Ελλάδα. Πολλές φορές τα εκτός season το Μάιο ή τον Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο, που είναι ακόμα πιο δελεαστικές τιμές και μπορούν οι άνθρωποι να ταξιδέψουν μιας μεγαλύτερης ηλικίας που δεν δουλεύουν, σαφώς τους βλέπουμε. Όμως θα αναλύσουμε σιγά σιγά και θα σπάσουμε τους μύθους από προορισμούς οι οποίοι σαφώς και εταιρείες, οι οποίες είναι για το κοινό. Όπως είπα και την προηγούμενη φορά και θα το επαναλάβω, πολλές φορές θα δούμε ότι το κρουαζιερόπλοιο δεν είναι για μεγαλύτερη ηλικία, δεν είναι για περιπέτεια. Έχει περισσότερη περιπέτεια μέσα. Ακριβώς. Και εδώ ήταν και η πρώτη ερώτηση που ήθελα να σου κάνω, ότι μάλλον να σου πω ότι
οι κουραζιέρες είναι για μεγαλύτερες ηλικίες. Οπότε ήδη ουσιαστικά μου έχεις απαντήσει κιόλας εν μέρη, έτσι. Ναι, θα σου κάνουμε μια ερώτηση. Όταν βρίσκεσαι σε ένα κουραζιερόπλοιο που έχει zipline μέσα ή τείχους αναρρίχησης ή τεχνητές πίστες του σερφ, μάλλον είναι πιο... Και σκεφτόμουν τώρα, δηλαδή πριν μπούμε μέσα στο live, σκεφτόμουν πραγματικά ότι δεν μου το θύμισε το Facebook, δεν υπήρχε memory γι' αυτό, ήταν απλά ένα καθαρό memory, ότι πριν μερικά χρόνια βρισκόμουν στις Μπαχάμες στην ίδια περίοδο, ήταν Thanksgiving, καλή ώρα όπως αύριο, και ήταν ένα τριήμερο μόνο πάρτι πάνω το κουραζιερόπλοιο. Ένα τριήμερο μόνο πάρτι. Θα μου επιτρέψεις να πούμε χρόνια πολλά στις Κατερίνες? Που γιορτάζουν σωστό, βέβαια. Θα πούμε χρόνια πολλά στις Κατερινές που μας παρακολουθούν. Ξεκινήσαμε τις γιορτές full τώρα, έτσι όλος ο επόμενος μήνας θα είναι γεμάτος και γιορτές. Θα είναι και νομίζω ότι φέτος θα έχουμε και γιορτές εισαγόμενες, δηλαδή αύριο είναι το Thanksgiving, έχουμε περάσει το Halloween. Χαμός. Έχουμε και Black Friday, θέλω να σημειωθεί. Έχουμε και Black Friday. Κάτι καλό να μας πεις και για Black Friday? Έχουμε και Black Friday. Μπορώ να πω και τώρα, μάλλον στο τέλος θα το πούμε το Black Friday. Ναι. Στο τέλος. Ωραία. Ναι, οπότε ουσιαστικά μου λες ότι υπάρχουν εμπειρίες μέσα στο πλοίο, όπου δηλαδή είναι πολύ πιο λογικό να θέλει ένας νέος να ζήσει τέτοιες εμπειρίες όπως το zipline. Δεν μιλάμε, οποιαδήποτε ηλικία άμα θέλει, δεν περιοριζόμαστε σε αυτό. Με η μαμά μου 60 χρονών, το zipline σίγουρα θα θέλει να το κάνει, είμαι σίγουρη. Αλλά ουσιαστικά μπορείς να βρεις τα πάντα, έτσι, από, όπως είπες, το zipline, το surf, μέχρι το να χορέψεις το βράδυ όλη τη νύχτα. Οπότε δεν έχει να κάνει με ηλικία σε καμία περίπτωση. Αυτό ουσιαστικά μου λες. Όχι, δεν έχει καμία σχέση με την ηλικία. Αυτό που μπορούμε σίγουρα μιλώντας, γιατί να πούμε και τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στο γραφείο, το οποίο διεκπεραιώνουν όλα τα ερωτήματα και είναι η προσωπική σύμβουλη για τον καθένα που θα κλείσει μια κρουαζιέρα. Ότι ανάλογα με την ηλικία, το ενδιαφέρον και το πώς θα θέλει να χειριστεί τις διακοπές, θα τον στείλουμε αντίστοιχα και σε μια εταιρεία. Γιατί δεν αντιπροσωπεύουμε μόνο μια εταιρεία κρουαζιέρας, έχουμε σχεδόν το σύνολο των εταιριών που υπάρχουν παγκοσμίως. Zipline και ποτό στο χέρι, βλέπω, ναι. Αυτή θα είμαι εγώ. Zipline και ποτό στο χέρι. Εγώ θα απαντήσω στη Γεωργία. Το ας κλειστούμε σε ένα κρουαζιερόπλοιο επιτέλους. Μακάρι δηλαδή να κλειστούμε σε ένα κρουαζιερόπλοιο. Εγώ σας το είχα πει ότι ένιωθα πολύ πιο ασφαλής την εβδομάδα εκείνη μέσα στο κρουαζιερόπλοιο παρά πριν ή μετά το ταξίδι στην Ιταλία, ομολογώ. Και να μιλήσουμε και λίγο τώρα που είπε να κλειστούμε στο πλοίο, το θέμα του κάποιος μπορεί να σκεφτεί ότι να κλειστώ στο πλοίο θα γίνεται χαμός, θα έχει πολύ κόσμο το πλοίο. Δεν ξέρω, τι φάση ας πούμε. Εντάξει, στην περίοδο που βρισκόμαστε τα πλοία λειτουργούν με το μικρότερο δυνατό capacity, με λιγότερο από το 50%, ακριβώς για να αποφεύγουμε το συνοστισμό. Όμως, αυτό που θέλω να σου πω ότι επειδή ο κόσμος, οι εταιρείες έχουν προβλέψει ότι θα έχουν αρκετό κόσμο μέσα, άρα έχουν και πολλές παροχές. Έχουμε jazz bar, θα έχουμε ένα bar το οποίο θα έχει live μουσική, θα έχει μια disco, οπότε ο κόσμος μοιράζεται. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά εστιατόρια σε ένα κρουαζιερόπλοιο, δεν έχουμε ένα εστιατόριο ή ένα μπάρο, οπότε να έχουμε αρκετό συνοστισμό. Ναι, ακόμα και σε τα μεγάλα μεγέθη που πολλές φορές μπορεί να τρομάζουν, μπορούμε να είμαστε αρκετά απομονωμένοι. Δηλαδή, έχω βρει και στα κρουαζιερόπλοια που έχουν πάνω από 5.500 άτομα, και ενώ και εγώ στην αρχή ξεκίνησα με μία. Πού θα πάμε τώρα, δεν μπορούσαμε να βρεθούμε μεταξύ μας. Δηλαδή, ήταν τόσο μπορούσαμε να εξαφανιστούμε που ήμασταν 8 άτομα και στο τέλος μιλάγαμε με το chat για να βρεθούμε. Δηλαδή, δεν συναντηθήκαμε ποτέ. Ναι. Εσύ και εσύ είχες μια καλή εμπειρία πέρυσι, νομίζω. Και είχες και ακόμα και το κομμάτι όταν μπορούσε να κάνεις και πάρτι. Ναι, σωστά. Και η αλήθεια είναι ότι όντως είχε πάρα πολύ κόσμο. Ήταν πέρυσι τέτοια περίοδο περίπου. Σωστά. Παρόλα αυτά, όντως δηλαδή ήταν πάντα. Ένιωθες ότι δεν ήσουν μόνος σου, αλλά δεν ένιωθες και ξέρεις αυτό το ότι είναι compact, είμαστε όλοι ένας πάνω στον άλλο και δεν μπορώ. Και είναι και τόσες επιλογές. Σε κάθε κατάστρωμα υπάρχει άλλο πράγμα να δεις και να κάνεις. Οπότε ήταν αρκετά
ο κόσμος απλωμένος. Οπότε ισχύει ότι ήταν γεμάτο, αλλά δεν ήταν ενοχλητικά γεμάτο το πλοίο, ομολογώ αυτό. Πες μου. Ήθελα να σε διακόψω ότι ακριβώς ότι δεν είναι μόνο το πλοίο, το κρουαζιερόπλοιο, το οποίο υπάρχουν και πολύ μικρά κρουαζιερόπλοια. Αν θυμάσαι, αναφέραμε προηγουμένως την προηγούμενη φορά και θα το ξαναπούμε τώρα, expedition cruises, ποταμόπλοια, το οποίο έχουν μια χωρητικότητα, μπορεί τα άτομα να είναι πάνω από 50 ή τα yachts που μπορούμε να βρούμε, μικρά yachts, μπορούν από 50 μέχρι 300 ή 600 άτομα. Δεν μιλάμε πάντοτε για αυτά τα μεγαθύρια τα οποία έχουμε στο μυαλό μας. Σωστά. Και ίσως και σε μια επόμενη θα ήθελα να αναλύσουμε να ξαναπούμε παραπάνω για την προστασία που έχουν στο περιβάλλον, γιατί πολύ εύκολα μπορεί να θεωρούμε ότι ένα τόσο μεγάλο κρουαζιερόπλοιο μολύνει. Σωστό. Και, δηλαδή... θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να το συζητήσουμε αυτό σε επόμενο live. Προσωπικά με ενδιαφέρει σίγουρα πολύ και σίγουρα υπάρχει κόσμος που επίσης ενδιαφέρεται. Κάνω μια πολύ γρήγορη παύση να πω, επειδή βλέπω ότι μπαίνει και άλλος κόσμος, ότι συζητάμε, παιδιά, σήμερα. Ουσιαστικά καταρρίπτουμε μύθους γύρω από την κρουαζιέρα και έχουμε και μια πολύ ενδιαφέρουσα καλεσμένη στη συνέχεια από την Ιταλία, οπότε η κουβέντα μας θα συνεχιστεί στη συνέχεια και λίγο στα αγγλικά. Σας στέλνουμε εδώ παρεούλα, απλά έκανα ένα catch-up γιατί είδα ότι κάποιοι μπήκανε τώρα, οπότε είναι καλό να ξέρουν τι συζητάμε, τι λέμε. Θα κάνεις ένα catch-up, θα κάνουμε μια παρότρινση να πάρουν ένα ποτό, ένα τσάι, ό,τι θέλουν και να μας ακολουθήσουν. Σωστά. Σήμερα. Σωστά. Σίγουρα περιμένουμε να μας πούνε το τι περιμένετε από εμάς, τι θέλετε να ακούσετε από την κρουαζιέρα, ποια κρουαζιέρα ονειρεύεστε, ποια κρουαζιέρα έχετε πάει και ποια θέλετε να ρωτήσετε εμάς όταν είναι η αγαπημένη μας κρουαζιέρα από τις όσες έχουμε καταφέρει να πάμε μέχρι στιγμής. Εσύ, γιατί εγώ είμαι πολύ μετρημένες και περιμένω τις επόμενες. Από σένα σίγουρα θέλουμε να μάθουμε στο τέλος επίσης του live μας. Συνεχίζω όμως, γιατί εγώ κάνω το δικηγόρο του διαβόλου και σε ρωτάω τις ερωτήσεις που ήδη τις έχω απαντήσει εγώ για μένα, γιατί ήταν οι πρώτες ερωτήσεις που είχα και εγώ και μπαίνοντας πλέον στο πλοίο αποφάσισα τι ισχύει και δεν ισχύει, αλλά είμαστε εδώ για να τη συζητήσουμε παρέα. Είμαι κλειστοφοβική που λες, Ελένη μου. Αν μπω στο πλοίο τόσες μέρες, τι γίνεται, θα αντέξω? Ήταν ερώτηση που είχα και εγώ, να σου πω την αλήθεια, αρχικά. Ναι, είσαι κλειστοφοβική. Μπορείς πάντοτε, που είπαμε την επιλογή, το να έχεις μια καμπίνα με βεράντα. Να ξυπνάς κάθε μέρα, να κοιμάσαι το βράδυ μάλλον με το παράθυρο ανοιχτό και να ακούς τον ήχο της θάλασσας. Είτε αυτό βρίσκεσαι στη Μεσόγειο, είτε βρίσκεσαι πάνω στα φιόρδ, είτε βρίσκεσαι στην Αλάσκα, είτε στην Καραϊβική. Ακριβώς. Το άλλο κομμάτι είναι ότι είναι τόσοι χώροι και οι ανοιχτοί που δεν υπάρχει ο συνοστισμός. Και το κρουαζιερόπλοιο, το βαντάζ που έχει είναι ότι βρίσκεσαι στο κρουαζιερόπλοιο κατά τη διάρκεια της νύχτας, όταν εσύ κοιμάσαι. Τη διάρκεια της ημέρας το περνάει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, είναι στο λιμάνι προσέγγισης. Οπότε δεν θα είσαι μέσα. Το κατανοώ, είναι το πιο λογικό για κάποιον. Και εδώ θα μου επιτρέψει να πούνε ότι αν έχουμε, και εσύ και εγώ μάλλον έχουμε μας αρέσει λίγο το να είμαστε εξερευνητές, το να βγαίνουμε έξω, το να περπατάμε σε μία πόλη, το να την... Αυτό δεν σου απαγορεύει. Δηλαδή, αυτό που μπορείς να κάνεις με την κρουαζιέρα είναι επειδή ο κόσμος είναι πολύ μικρός, πολύ μεγάλος μάλλον και η ζωή μας είναι πολύ μικρή. Με την κρουαζιέρα μπορείς να κάνεις ταξίδια σε μικρό χρονικό διάστημα να δεις. Δηλαδή, μπορείς να πας αυτό που είπαμε, μια Λατινική Αμερική που μπορεί να θέλεις ένα 1,5 μήνα να την εξερευνήσεις, θα μπορούσες με ένα ταξίδι που είναι με μια κρουαζιέρα σε 14 μέρες να δεις πολύ περισσότερα. Και αν σ' αρέσει, επιστρέφεις αυτό που λέω. Δηλαδή, μπορείς να πάρεις και ένα δείγμα από την κρουαζιέρα και να συνεχίσεις. Σωστά. Άρα θα είμαι πάντα απασχολημένη, γιατί είναι άλλη ερώτηση. Πώς θα περνάνε οι ώρες μου, πώς θα περνάνε οι μέρες μου μέσα στο πλοίο, παιδί μου, είναι δυνατόν τόσες μέρες μέσα? Αλλά άμα απαντάς πάλι, πριν σε ρωτήσω, ότι ουσιαστικά, όπως λέγαμε βέβαια και την προηγούμενη εβδομάδα, δεν είσαι όλη την ώρα μέσα στο πλοίο, ή από την άλλη, όταν είσαι στο πλοίο, υπάρχουν τόσα πράγματα να κάνεις, τόσες επιλογές. Εγώ ακόμα και τώρα λέω, παρόλο που είχα εξερευνήσει όλα τα καταστρώματα, θεωρώ ότι υπήρξαν πράγματα που τα είδα τελευταία μέρα και έλεγα δεν παίζει. Δηλαδή τώρα το είδα αυτό, τόσες μέρες είμαι μέσα, πώς είναι δυνατόν, ας πούμε? Σίγουρα. Είμαι σίγουρη ότι δεν μπορείς να δεις ποτέ όλο το κρουαζιερόπλοιο ή να εξερευνήσεις. Δηλαδή, ακόμα και εγώ που έχω περισσότερη εμπειρία ή έχουμε το κομμάτι της... Έχουμε μαζί μας τον οδηγό, είτε στο κινητό, είτε στο που μας λέει ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε κάθε μέρα. Δεν μπορούμε.
Γιατί σου ξαναλέω, οι ώρες οι οποίες βρισκόμαστε στο κρουαζιερόπουλο, σίγουρα υπάρχουν κάποιες μέρες εν πλώ, το οποίο αυτό είναι η μέρα που προσπαθείς και τρέχεις εντός εισαγωγικών να ευχαριστηθείς στο πλοίο ή απλά να χαρώσεις τη βεράντα σου. Εγώ αυτό προτείνω, ότι δεν χρειάζεται, επειδή δεν είναι απαραίτητα ένα μαζικό πράγμα το οποίο και θα τρέχεις για να προλάβεις ό,τι είναι, ό,τι σου προσφέρεται. Αν θέλεις βέβαια μπορείς να το κάνεις. Αν θέλεις πάρα πολύ μπορεί να χαλαρώσεις. Είναι τα δρομολόγια έτσι, το οποίο θα έχεις κάθε μέρα σε έναν ενδιαφέρον προορισμό πάνω από 10 ώρες για να τον δεις και σίγουρα θα θέλεις να έχεις μια μέρα εμπλό για να ξεκουραστείς. Μπράβο, ναι. Σωστά. Αυτό που θέλω να ξαναπώ είναι ότι, και το πάμε, δεν το αναλύσαμε τόσο την προηγούμενη φορά, το καλό που έχει η κρουαζιέρα, δηλαδή μέσα σε 7 μέρες, επειδή το κρουαζιερόπλοιο και το ξενοδοχείο μας, τι κάνουμε, μπαίνουμε την πρώτη μέρα μέσα, ανοίγουμε τη βαλίτσα μας, βάζουμε τα πράγματα στην τουλάπα, τακτοποιούμε, κάνουμε το δωμάτιό μας όπως είναι το σπίτι και απλά αυτό μας μεταφέρει από τον έναν προορισμό στον άλλον. Δεν έχουμε το να μεταφέρει, δηλαδή, αλλαγές, πακετάρω, παίρνω στο πούλμαν, ναι, πας μία φορά σε μεταφέρει, άρα ναι, είναι ο πιο ξεκούραστος τρόπος διακοπών. Είναι. Ναι, και όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά και θα το πάμε, ότι στην κρουαζιέρα μας κακομαθαίνουν. Σωστά. Έχω να σε ρωτήσω για το θέμα της ενδυμασίας, της ένδυσης, ας πούμε. Έχουμε δει κλασικά σειρές, ταινίες, όλοι, ξέρεις, dressed up, πολύ καλά ντυμένοι, κυριλέ, η βραδιά του καπετάνιου, δεν ξέρω τι. Αυτό, ας πούμε, εγώ που είμαι εκεί, στα 30, ας πούμε, και κοντεύω τώρα λίγο κάτι παραπάνω, που μ' αρέσει να ντύνομαι καλά, αλλά όταν θέλω να κάνω ταξίδι διακοπών, θέλω, επειδή μου να είμαι άνετη. Θα το σκεφτώ και 2 φορές π.χ. Το θέμα της κρουαζιέρας και γι' αυτό, τύπου πρέπει να ντυθώ καλά, πρέπει να έχω μόνο φουστάνια. Δηλαδή, όχι βέβαια. Νομίζω ότι δεν ισχύει, έτσι. Όχι βέβαια. Δεν ισχύει. Όχι βέβαια. Εντάξει, να είσαι ένα ωραίο φόρεμα, να το ζήσεις, έχει και κάτι μαγικές σκάλες μέσα στα κρουαζιέρα. Έχεις πάρα πολύ δίκιο. Δηλαδή, εγώ δεν θα σου πω όχι. Δηλαδή, γιατί είναι η μοναδική σου ευκαιρία να ζήσεις το κοκτέιλ με το καπετάνιο, το οποίο ναι, θα πας να χαιρετήσεις τον καπετάνιο και θα βγάλεις μια μυστική φωτογραφία. Γιατί όχι, δηλαδή, οφείλω να σου πω ότι είναι πάρε ένα φόρεμα μαζί, αν θέλεις. Όμως, κοίταξε ποιο είναι το οξύμορο της υπόθεσης, ότι μπορείς να βλέπεις ότι είναι σε ένα κατάστρωμα, είναι όλοι στο κοκτέιλ του καπετάνιου, είναι όμορφα ντυμένοι. Εσύ είσαι αντίστοιχα στο πάνω κατάστρωμα στην πισίνα με τη βερμούδα και τις εγγνώρισεις, οπότε υπάρχουν σαν να είναι 2 κόσμοι. Να απαντήσω λίγο στη Γεωργία που έχει γράψει κάτι πάρα πολύ ωραίο. Στη Γεωργία, που λέει πιτζάμα πάρτι δεν έχει. Θα έχει και πιτζάμα πάρτι. Υπάρχουν διάφορα θεματικά. Ανάλογα με την κρουαζιέρα και την εποχή την οποία κάνουμε, και κάποιο από αυτό μπορεί να είναι και πιτζάμα πάρτι. Γενικώς στην κρουαζιέρα, ό,τι και να ζητήσουμε, το έχει. Λοιπόν, εδώ τώρα αυτό το ότι βλέπω τη Γεωργία, η οποία να πω ότι είναι και διατροφολόγος μου, by the way, εδώ έρχομαι να κάνω την ερώτηση, την πολύ κρίσιμη. Τι γίνεται με τόσο φαγητό πάνω στην κρουαζιέρα, θα πάρω κιλά, δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία. Πολύ καλό αυτό. Πολύ καλό είναι, γιατί ναι, θα μου πεις με τόσους μπουφέδες και δωρεάν και το φαγητό το οποίο είναι μέσα στην τιμή και μπορώ να ξεκινήσω να τρώω τυπικά στις 6 ώρα το πρωί μέχρι τα μεσάνυχτα. Και αν θελήσω μπορώ να πάω... Γεωργία, μην ακούς. Μην ακούτε. Όμως έχουμε και το υγιεινό κομμάτι, δηλαδή περνώντας και έχουμε το χώρο του σπα, έχουμε το γυμναστήριο, το οποίο το γυμναστήριο θα αναλωθώ σε ένα άλλο βίντεο, γιατί πολλές φορές έχουμε στο μυαλό μας ένα γυμναστήριο ξενοδοχείο που είναι σε ένα χαμηλό επίπεδο, ενώ το γυμναστήριο τις περισσότερες φορές είναι στο μπροστινό μέρος του πλοίου με απεριόριστη θέαση στη θάλασσα. Δηλαδή και να μην πηγαίνεις γυμναστήριο, να σου πω απλά δεν θες, θα πας γιατί θες να κάνεις ποδήλατο και να βλέπεις το απέραντο γαλάζιο. Γεωργία, ναι, συνεχίζω. Υπάρχει λοιπόν και γιατί διαβάζω πάλι το σχόλιο της Γεωργίας, οπότε υπάρχει λοιπόν μενού για όλες τις ιδιαιτερότητες. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι ακόμα και αν θέλουμε να αποφύγουμε κάποια πράγματα στη διατροφή μας, το δηλώνουμε κατά τη διάρκεια της κράτησης και αντίστοιχα βρίσκουμε και τα τμήματα στο μπουφέ. Ο μπουφές είναι αρκετά μεγάλος, δηλαδή πολλές φορές τυχαίνει να μην τον δεις όλο, δηλαδή περάσεις ένα κομμάτι,
Θα απαντήσω και στη... Γελάω γιατί βλέπω τα σχόλια κι εγώ. Μην νομίζω ότι γελάμε έτσι μόνος μας. Σωστά. Ναι. Δηλαδή μπορεί να περάσει από το μπουφέ και να μην τον δεις όλο. Να νομίζεις ότι επειδή θα σου φανεί πολύ μεγάλος, θα πεις ότι οκ, τελείωσε και αυτό συνεχίζει και στην άλλη μεριά του πλοίου. Ναι, στο σχόλιο που γελάσαμε και οι δύο θα απαντήσω και εγώ ότι υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι όσες μέρες είναι η κρουαζιέρα, αν δεν είμαστε προσεκτικοί και δεν έχουμε τις συμβουλές της γεωργίας μαζί μας, μπορούμε να πάρουμε περίπου όσα κιλά είναι και η κρουαζιέρα. Όμως, εκτός να πηγαίνουμε στο γυμναστήριο. Δεν είναι μόνο το γυμναστήριο, έχουμε κανονικό γήπεδο μπάσκετ ή τέννις και ποδοσφαίρου ακόμα. Υπάρχουν συγγνώμη για την έκφραση, το jogging track που τρέχεις γύρω-γύρω. Μπορούμε να βρούμε... Αυτό πήγα να πω. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ όταν συνειδητοποίησα ότι υπήρχε αυτό, εκεί την έβγαλα. Πήγα στο γυμναστήριο μεν, γιατί ήθελα να δω και πώς είναι όντως και είναι φανταστικά. Και παρεπτόντως υπάρχει το βιντεάκι μετά. Στο Facebook παράλληλα θα το δείχνουμε σε λίγο. Οπότε μπείτε, υπάρχει στιγμιότυπο και από το γυμναστήριο. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ αυτό πάνω. Δηλαδή να τρέχω κοντά στο φουγάρο, ναι. Από κάτω από το φουγάρο, αλλά να είμαι έξω. Εγώ αυτό ήθελα και όταν το είδα ότι υπάρχει διάδρομος για να τρέχεις ουσιαστικά, ήταν το καλύτερό μου. Ναι. Επίσης υπάρχουν τώρα και τα καινούρια, το οποίο μπορείς να έχουν ποδήλατα με ηλεκτροκίνηση πάνω, το οποίο μπορείς να το έχεις σε κάθε προορισμό, αν θες να βγαίνεις αντί να είσαι με τα πόδια σου. Πολύ σωστά, οι λύσεις υπάρχουν στο θέμα της διατροφής και εφόσον μιλάμε για τόσο μεγάλο, όταν είμαστε σε διατροφή, αυτός μπορούμε να βρούμε τα πάντα. Και, εντάξει, μπορούμε και να ξεφύγουμε. Ακόμα και στα γλυκά υπάρχουν γλυκά, χωρίς ζάχαρη, με στέβια, με οτιδήποτε. Βέβαια. Η Αλέκα, να της πούμε ότι το έχουμε στο υπόψη μας. Έχεις δίκιο, την επόμενη φορά να μας δείξετε μερικές φωτογραφίες. Ξαναλέω ότι σε λίγα λεπτά στο Facebook θα ξεκινήσει να δείχνουμε για κάποια βιντεάκια. Οπότε είναι μια καλή γεύση να πάρεις και από εκεί. Άνοιξε και το Facebook σου λοιπόν, στο Cruiseway, γιατί θα δεις σε λίγο και βιντεάκια. Προχωράω, γιατί θέλω να σου κάνω άλλες ερωτήσεις και μετά να έρθει στην παρέα μας η καλεσμένη μας, έτσι, όπου εγώ θα σας αφήσω για λίγο και θα είμαι στο Facebook για να μπορεί να είναι η Μάρτα μαζί σας. Ρωτάω άλλα δύο που έχω σημειώσει και η μία ερώτηση μου την έκαναν και πολύ πρόσφατα. Μου λένε εσύ ταξιδεύεις μόνη σου, συνήθως. Και εμένα μου αρέσει να ταξιδεύω μόνος μου. Αξίζει, γίνεται η κρουαζιέρα, είναι για έναν, είναι για solo travelers? Είναι για solo travelers η κρουαζιέρα και μάλιστα αυτή την περίοδο υπάρχουν εκπληκτικές τιμές, γιατί ξέρεις πολύ καλά, έχεις ξενοδοχείο ότι ο solo traveler πληρώνει κάτι παραπάνω από ό,τι θα πληρώνει να ήταν σε δέκλινο. Και είναι ένα τίμημα το οποίο πολύ καλά μπορείς εσύ το πληρώνουμε ακριβώς πολλές φορές. Υπάρχει η δυνατότητα του να... Έχει πάρα πολύ καλές τιμές. Στην αυτή την περίοδο δεν υπάρχει καμία επιβάρυνση για το μονόκλινο, οπότε είναι σαν να ταξιδεύουν δύο άτομα σε δίκλινο. Και η κρουαζιέρα είναι και είναι ο καλύτερος τρόπος να έχεις παρέα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μείνεις ποτέ μόνος σου. Δηλαδή, αν κάποιος φοβάται να κάνει έναν προορισμό και μπορεί να πει ότι δεν ξεκινάει πρώτη φορά να κάνει ένα ταξίδι και σου λέει, μα πώς θα πάω τώρα μόνη μου. Η κρουαζιέρα είναι το καλύτερο, γιατί εκεί θα έχεις σίγουρα παρέα, θα μπορείς να βρεθείς και με άλλους ανθρώπους, θα γίνεις μια ομάδα χωρίς να το καταλάβεις. Θα γίνει μια ωραία, μεγάλη, όμορφη παρέα. Να σου πω ότι υπάρχουν ανθρώπους που γνωρίστηκαν σε κρουαζιερόπλοιο, όχι απαραίτητα ερωτικά, συνεχίζουν και είναι παρέες μόνο για κρουαζιέρα. Ξέρεις, αναφέρουμε στο πλοίο της αγάπης, είσαι λίγο μικρότερο, αλλά εγώ το μεγάλωσα με αυτό. Ναι, το είδα και εγώ στην πορεία. Επίσης, να πούμε πολύ σημαντικό ρόλο ότι παίζουν και οι άνθρωποι μέσα, έτσι, το staff, δεν θυμάμαι αν υπάρχει συγκεκριμένο όνομα, entertainers. Είναι φοβεροί τύποι τις περισσότερες φορές και είναι αυτοί ακόμα και μόνο σου να είσαι. Θα σε κάνουν να νιώσεις μέρος της παρέας, θα σε κάνουν introduce πολλές φορές σε άλλους. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και το ότι οι ομάδες μέσα είναι πολύ σωστά διαλεγμένες και τα άτομα είναι πολύ κοινωνικοί. Ακόμα και μόνος σου να μπεις στην κουραζιέρα δεν θα είσαι πρακτικά μόνος σου, όντως. Και ειδικά στα βραδινά, στα show, στις παραστάσεις, στους βραδινούς χορούς και όλα αυτά, έχεις πάντα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μείνεις μόνος σου. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές εγώ που θέλω να μείνω μόνη μου, δεν μπορείς να μείνεις. Δηλαδή, θέλεις να μόνο στην κουκέτα, μόνο στην καμπίνα μπορείς να μείνεις. Δηλαδή, αν θέλεις να απομονωθείς, είναι έτσι το feeling το οποίο ο άλλος θα επικοινωνήσει, θα έρθει μαζί σου, θα μιλήσει, θα σου κάνει μια... δεν θα πιάσει με την κουβέντα, θα έρθει να κάνει... θα βρεθείτε μαζί. Ναι, ακριβώς.
Και λοιπόν, θα σε ρωτήσω το τελευταίο για τώρα, το οποίο, ας πούμε, θεωρώ ότι ίσως είναι και στους περισσότερους στο μυαλό τους, που δεν έχουν ίσως ταξιδέψει ακόμα, είναι το κομμάτι του κόστους. Δηλαδή, κάποιος θεωρεί ότι όχι, ρε, σίγουρα θα είναι πανάκριβη μια κρουαζιέρα. Τώρα όλα αυτά που περιγράφεις, εντάξει, ούτε καν. Θα είναι πανάκριβα. Τι ισχύει? Πολύ σωστή η ερώτηση. Και είναι ότι βλέποντας αρχικώς την τιμή της κρουαζιέρας, θεωρούμε ότι μπορεί, δηλαδή σε σύγκριση με ένα πακέτο στεριάς, να πεις, OK, είναι λίγο πιο ακριβό. Όμως αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι βλέποντας την τιμή έχουμε την κρουαζιέρα, είναι η διαμονή μας, είναι φαγητό καθημερινά, δεν θα από το πλήρη διατροφή, τα ποτά αυτή τη στιγμή. Είπες ποτά και το πιάσα στο χέρι. Είπες ποτέ πολύ σωστά, γιατί δεν έχουμε πολύ καιρό να πούμε. Είπαμε, cheers. Εγώ είπαμε στο Aperol στην τιμή της καλεσμένης μας σήμερα, επειδή έχουμε πάει Ιταλία. Οπότε μέσα στην τιμή έχεις την διασκέδαση, το γυμναστήριο, όλες αυτές οι παροχές είναι μέσα στην τιμή. Οπότε το ποσό, αν το μοιράσεις, αν μου επιτρέπεις να το κάνω πάρα πολύ απλά μαθηματικά, αν το μοιράσεις κατά τη μέρα, είναι το πιο προσιτό πακέτο το οποίο μπορείς να βρεις. Για αυτόν τον προορισμό. Γιατί πολλές φορές, όταν συγκρίνουμε ένα πακέτο, δηλαδή ακόμα και να βάλουμε ένα Παρίσι, ένα Λονδίνο, το πακέτο θα έχει ένα ξενοδοχείο με πρωινό ή ένα ξενοδοχείο με πρωινό και ένα γεύμα. Όχι αυτό το οποίο παρουσιάζει. Ειδικά τα θεάματα. Υπάρχουν πάνω στο κρουαζιερόπλαιο, έχεις δει και εσύ, υπάρχουν παραστάσεις Broadway, οι οποίες κανονικά θα πρέπει να τις πληρώναμε με το αντίστοιχο ποσό ή να κάνουμε κράτηση για μήνες πριν. Και αυτό όμως μπορούμε να τα δούμε. Ή το Cirque du Soleil που είναι. Δηλαδή μπορούμε να δούμε αυτές τις παραστάσεις μέσα στην τιμή της κρουαζιέρας. Και φυσικά, να πω εδώ, επειδή μου δώσε αυτή την ευκαιρία και θα κάνω ένα κομμάτι πώλησης, είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε πολύ καλές τιμές για το καλοκαίρι του 2021, που σημαίνει, θα το πω ότι κλείνουμε τώρα και πληρώνουμε και ταξιδεύουμε αργότερα. Οπότε μπορούμε να κλείσουμε την κρουαζιέρα που θέλουμε σε αρκετά δελεαστική τιμή και να ακυρώσουμε μέχρι και 15 μέρες πριν την αναχώρηση. Μιλάω τώρα για κρουαζιέρες γιατί κοιτούσα, μπήκα να δω, η αλήθεια είναι, και να δω και το Black Friday και όλα τα σχετικά επίσης. Ξεκινάνε από 200 κάτι ευρώ, δηλαδή εβδομάδας κρουαζιέρες. Σωστά. Είναι φοβερό, είναι το timing καλό και εγώ το σκεφτόμουν γιατί λες ότι μετά να κλείσω και μετά τι γίνεται και είναι αυτό το ότι στις περισσότερες περιπτώσεις, έτσι, θα μου βεβαιώσεις και εσύ και αν θες και με συγκεκριμένες εταιρείες, ίσως και στο τέλος της κουβέντας αυτό πάλι, ποιες μπορεί να είναι αυτές οι εταιρείες, είναι ότι κλείνεις, έτσι, σε πολύ καλή τιμή τώρα, γιατί παίζουν φοβερές τιμές και όντως μπορείς να ακυρώσεις και 15 μέρες πριν. Οτιδήποτε προκύψει, αγχωθείς, υπάρχουν νέα restrictions, οτιδήποτε, μπορείς να ακυρώσεις for free, που αυτό μας καίει όλους, έτσι. Σωστά. Είναι και μάλιστα η εταιρεία η καλεσμένη μας η Μάρτα, η οποία θα πει σε λίγο που είναι από την Costa Cruises, την οποία είμαστε αποκλειστικοί αντιπρόσωποι στην Ελλάδα. Μπορούμε, γιατί η Costa αυτή τη στιγμή προσφορές που έχει για το καλοκαίρι, δηλαδή μπορείς να πας στα νορβηγικά φιόρντι, στη Βαλτική, με τιμές που αν τις βλέπαμε πέρυσι. Δηλαδή, και εμείς επειδή θυμόμαστε την τιμή την περσινή και κοίταξε να δεις πόσο καλή τιμή είναι τώρα. Και έχεις τη δυνατότητα αυτή να πληρώσεις, να έχεις δώσει μια ελάχιστη προκαταβολή για να το κρατήσεις το ταξίδι σου τώρα και να ταξιδέψεις τον Αύγουστο σε μια τιμή που δεν μπορούσες να φανταστείς. Δηλαδή το φέρνει ακόμα πιο προσιτή είναι η κρουαζιέρα κοντά μας και 15 μέρες πριν. Με οποιοδήποτε, αν ακυρώσεις, δεν είναι ότι μόνο στην περίπτωση αν υπάρχει κάποια ασθένεια, όπως μπορείς να ακυρώσεις απλά στις 15 μέρες πριν. Σούπερ. Ωραία. Νομίζω ότι θα μιλήσουμε και λίγο προς το τέλος, μετά με το που κλείσετε με τη Μάρτα, για να μην την έχουμε να περιμένει. Ούτως ή άλλως, έχω και στο μυαλό μου κάτι που θέλω να δω και περιμένω να είστε μέσα, παιδιά, γιατί θέλω να σας ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό για group trip που σκέφτομαι και θα μας πει επίσης η Ελένη και το τι γίνεται, τι έχουμε από Black Friday, αν μπορούμε κάτι να προλάβουμε τις επόμενες 2-3 μέρες. Εγώ εδώ θα σε αφήσω, Ελένη, για λίγο, γιατί το Instagram αναγκαστικά επιτρέπει 2 μόνο μιλητές. Οπότε εγώ θα βγω για λίγο από το Instagram, να αφήσω το χώρο στη Μάρτα που θα πεις εσύ ποια είναι και περισσότερα. Θα συνεχίσω θα βλέπετε τη μούρη μου, αν θέλετε, όμως στο Facebook, όπου εκεί θα φροντίσω να σας δείξουμε και τα βιντεάκια που λέω. Μη φύγετε, έτσι, γιατί τώρα η Μάρτα θα σας πει περισσότερα, θα μιλήσουμε με την Ελένη στα αγγλικά, γιατί η Μάρτα, είπαμε, είναι από Ιταλία.
Και ξαναλέω, όσοι δεν έχετε ανοίξει το Facebook, ανοίγετε τώρα το Facebook στο Cruiseways στη σελίδα μας για να δείτε και τα βιντεάκια που θα παίζουν παράλληλα όσο θα μιλάει η Ελένη με τη Μάρτα. Σας φιλώ, σας χαιρετώ, Ελένη μου. Εμείς τα λέμε σε λιγάκι πάλι, έτσι. Οπότε καλούμε τη Μάρτα. Μάρτα, are you with us? Αν μπορώ. Yes. Κάτσε. Hello. Hello. Can you hear me well? Hold on. Yes. Marta? Yes. Hello. Hello. Hi. Nice to. It's so nice to see you from. Thank you for joining us. Thank you for inviting. If you allow me for a second, I have to introduce you in Greek, and then we will continue our discussion in English. So, η Μάρτα είναι η υπεύθυνη Sales Marketing και Ανάπτυξης των χωρών για την Costa Cruises, για τις χώρες όπως είμαστε εμείς. Είμαστε οι νέες αγορές, the emerging markets της Ευρώπης. Οπότε, Μάρτα, now we'll continue in English. Once again, thank you very much for joining us. And I will have to start with Costa. You have to tell me that you have to break the myth that everyone thinks that the cruises were stopped in March, and that's it. We are not working at all, correct? So thank you a lot for inviting me to this live. It's the first one I make myself, so it's really great to be able to communicate this way. So I just wanted to tell you something about our company, which is Costa Cruises. Costa is a very, very big company and it has a very long history. Costa Cruises is part of Carnival Corporation, which is the biggest cruise group in the world. Costa Group, which is made by Costa Cruises and AIDA Cruises, is the biggest group in Europe, and Costa is part of this group. Costa, as I was saying before, has a very, very long history because we started in 1948 with the Annecy. So we were cruising from Genova to South America at that time. And in 2018, we celebrated our 70th birthday. So it's a company which has a long pioneering history because in all these years, Costa was first in many, many things. For example, we were the first company to introduce a spa on board our ships. We were the first company in having the flying cruise program. So we were building packages with the flight together with the cruise. And this was something that we started to do very, very early in 1968. So I'm very proud to be part of this company. And also I'm very proud to be part of another pioneering thing that Costa has done, which is building the first cruise with the LNG fuel, which is a green fuel. And the first cruise, the first ship was Costa Smeralda. And from now on, we will build only LNG fueled ships because sustainability and the environment is very, very important for our company. But I don't want to bore people with the, with the facts and figures. You're not boring people. Sorry for this. This is another topic we will cover. This is what I was said before in Greek, that we have to take this misunderstanding that the cruise companies are polluting and have this huge waste. And also you have programs that you are giving the food on each port that you are stopping. If you are not using them, you're not throw them away. You just give it for people that are in need. Yes. 1 second in Greek. Απλά να ξαναπώ ότι στο Facebook βλέπετε φωτογραφίες από την τελευταία κουραζιέρα της Μαρίας που έγινε πάνω στην Κώστα και είχε και κομμάτια από το safety στην αρχή που έπρεπε να περάσει όλα αυτά τα screening που της αρέσανε με τη θερμοκρασία που αναφέραμε την προηγούμενη φορά. So, Marta, back to you. I'm sorry.
Yes, yes, it was right that also we care about the food that we produce on board. And as you said before, we have placed in many ports a cooperation with the Banco Alimentare, which is a company that is coming on the docks of many ports in the world and taking out from our ships the food which is still good and give it to the you know places in the big towns where people we have a very complicated and beautiful machine not to waste anything that it produced on board the ship. So yes, as I was saying, we are pioneering in many things, and also we were pioneer in this very difficult year that we are all living, with building up a product that made our ships very safe. On September 6th, 2020, we began to cruise again with Costa Deliziosa. And we had the luck, I'm sure Maria told you already, that we had the luck to spend 1 week together on Costa Deliziosa, departing from Trieste. We had a very nice experience on board because what happened from September up until now? We started to cruise and we are continuing cruising even in this period, which is, as you probably know, very difficult in terms of pandemic spreading inland. But on the ship, I'm sure you talked about it already, so I don't want to say it again, but the product on the ship is designed as if the ship is a big green bubble. Everybody is tested before going on a cruise. Everybody is traced on the cruise. The excursions are made like little bubbles in the sea. So when you go off the ship, you are checked. They check your temperature when you go on. So it's really, we were saying it with Maria on Costa Deliziosa. It's the only way you can travel now safely. So from September up until now, we continue to cruise. Now we have only one ship operating, which is Costa Smeralda, our biggest ship. We are trying to change the itineraries and the product to customize it for the needs of the guests who want to travel now. So now, for example, Costa Smeralda, yes? Sorry, no. You said that Costa Smeralda. No, it's you, Marta. Yes. What's the itinerary in this moment? The itinerary of Costa Smeralda is all Italian, as we used to do from mid-October, because we started to go abroad, but then we realized that cruising in Italy is safer. So Costa Smeralda is cruising the West Mediterranean, and now we have placed some mini cruises, only 3 and 4 days, because we thought that people maybe want to have just, 3 and 4 days of relax, of holiday. They cannot afford a whole week cruise, and I'm happy to say that it's going very well. So again, in this difficult year, we have to be ready to change the product, the itinerary, and customize it for the need of the people who still want to go and travel, which are a lot, because I'm sure that we all miss traveling a lot, everybody of us. Exactly. So that's basically what happened from September up until now. And we will continue cruising. We have a plan of putting again on the sea all our ships from time to time. Of course, when the vaccine will be out, it will be easier, but we don't stop, because we realize that the product is really, really very safe, and it's the only way you can travel safe around the world now. So that's basically what happened
to us. Then also we are not stopping our big projects. One of them, the first one we will have in a few weeks, is Costa Firenze. Costa Firenze will be our new ship. It's designed of Costa Venezia. Costa Venezia was baptized in Trieste a few years ago, but then it went out to the east for the Chinese market. But now we have the luck to have Costa Firenze, the twin ship of Venezia, and she will be staying here in the Mediterranean. So it's really a beautiful ship, a new ship. Everything is designed, the cabins have design and textile of Firenze. The restaurants, there are many restaurants and really beautiful ship. So we're looking forward to that, because I was in Venezia. I was the lucky one to be in Venezia. We're looking forward to that. And we have already before in Greek, we said about the Black Friday we're having and the ability that you can book your summer cruise and cancel if something happened up to 15 days before. Yes, so we have put in place some, we call it relaxation clauses. Of course, you know, we all know that we are living in this weird period, so we want people to be able to book and be relaxed about the cancellation. So we changed and we put some promos out in a way that people can book their summer holidays, but with knowing that they can cancel 15 days before if they don't want to go. Excellent, excellent. What would be the best itinerary for this summer? Let's say in the best price we can have at the moment. Yeah, I mean, it's really up to, because we are managing a lot of countries in Europe. So every country, every guest have their own desire, you know, their own dream destination. But to me, still, the fjords and the Northern Europe are the best itineraries we can sail on. And this summer, we will have 4 ships altogether sailing the north of Europe, doing very different itineraries from the past, because we will have Costa Diadema sailing from June to September in the fjords, which is our usual itinerary. Then we will have Costa Favolosa. Costa Favolosa will sail fjords and also Iceland. We have a 15 days itinerary going from Amsterdam to Iceland, which is very particular. Then we have one cruise, which I like a lot. On September 5th, 2021, Costa Favolosa will go to England and Ireland. So it's quite a new itinerary with a lot of nice excursions and touching Ireland, which is one of my favorite places in Europe. And the good news about this new itinerary that not only we will have a stopover in St. Petersburg, but also in Stockholm. So people will have the time to visit the nightlife also of these two beautiful towns. And then, of course, we will have the usual 10 days northern capital itinerary departing from Kiel with Costa Fascinosa. So we have a lot of Northern Europe itineraries, but also Mediterranean ones. Yes. I have to say that and to focus on that, and we will say afterwards also in discuss with Maria, that you are the only company that offers a 7-day cruise with an overnight in St. Petersburg.
and now you have another one. Usually when you have to do this Baltic cruise, which is really famous on the Greek market, the Baltic and the fjords, you have to take like a 10 or 12-day cruise, and this is the first one, which is on 7 days with an overnight in St. Petersburg, and the price, if you can, they can check also on our website, is unbelievable this year. It's unbelievable. Yes. Yes, of course, this is the year where the prices will be low because we have to relaunch our product. We made a research some years ago that the price per day of a cruise is always less than our price. Not only is lower, but also includes, you know, breakfast, lunch, and dinner, and all the entertainment and the services that you have on board. So, I mean, cruising is really worth it because you have a lot on the price you pay. You have a lot of things to do, to include. You're absolutely right. Yeah. So, we thank you for tonight, and maybe gonna ask you again, because when we talk about sustainable, you're the company that is doing the most, and the LNG. The CMA says that maybe you're gonna have to answer now. Tell us what could be like a nice experience someone can have on board in one of the Costa cruises. Say it again. What will be the best experience you can offer that you are proud of when someone is on cruise with the Costa Cruises? Yes. Okay, there are many nice experiences. The one I liked best and I really miss now most because we cannot do it now, but for sure we will start doing again. It's the parties on the pool, because we had such fun parties. We have during a cruise, you can have the white party, where you can all dress white clothes. Also, last year, we managed to have a silent disco, which is really fun because you go to the swimming pool, you've been everything is silence. So it's really weird, but it's so fun. It's beautiful. Good. It's really an experience. It's very, very nice. And definitely you're going to have, as I was talking before, the best cappuccino on board and one of the best Aperol you will find when you're on cruise. Of course. Spritz is a very Italian signature, isn't it? Okay. So, Marta, thank you very much for your time today. It was very precious. It was an honor to be with us. It's an honor to be your partner in Greece. Now I have to give space once again to Maria on Instagram, but you can still be with us on the Facebook page, which is more flexible on having multiple guests. I really thank you very much for tonight. Stay safe. Hope to see you on board again soon. Soon, Maria, very soon. Thanks. Thank you. Bye. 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 Okay. Ένα μικρό κενό για τη Μαρία, αλλά νομίζω το καλύψαμε πολύ γρήγορα. Μαρία, έβλεπα το κομμάτι αυτό που έχεις με την πισίνα, που έχεις το βράδυ από την καμπίνα σου, που είναι το κομμάτι το οποίο μου έκανε την μεγαλύτερη εντύπωση. Την κρουαζιέρα το βράδυ και το ήχος της θάλασσας με ένα ποτό ή αν θέλεις. Ήταν εκπληκτικό. Επίσης νομίζω ότι τώρα... Ήταν έτσι και αυτό... Ναι, όχι, πες. Όχι, ήταν και αυτό που επιδίωκα στο τέλος της ημέρας. Αυτό που είπες και νωρίτερα, ότι έχεις τόσα να κάνεις, αλλά μπορείς να μείνεις και μόνος σου. Στο τέλος της ημέρας ήταν αυτό που ήθελα, να γυρίσω και να ακούσω λίγο τη θάλασσα, να καταλάβω που είμαι και να χαλαρώσω. Ήταν τέλειο, γιατί όλη την ημέρα έχεις να κάνεις πράγματα. Δεν είναι ότι είσαι χαλαρός απαραίτητα. Μπορείς να κάνεις 1000 πράγματα και να μην σταματάς ποτέ. Ή να βρεις αυτά που σε χαλαρώνουν, ένα σπα, να πιεις τον καφέ σου πάνω, τέλος πάντων,
σε ένα από τα πάνω καταστρώματα, ή να πας στο δωμάτιο και να χαλαρώσεις και να είσαι μόνος, να κλείσεις την πόρτα και μέχρι το επόμενο πρωί που θα πεινάσεις και θα θες το πρωινό, να μην βγεις καθόλου. Ήθελα να σου πω το εξής, ξέρεις ότι υπάρχουν κρουαζιερόπλοια που στα σανσέρ γράφουν την ημέρα. Δηλαδή υπάρχει κάτω το χαλάκι το οποίο απλά αλλάζει και γράφει τι ημέρα είναι. Γιατί πραγματικά μπορείς να χαλαρώσεις σε ένα κρουαζιερόπλοιο. Ναι, ξεχνιέσαι, γιατί δεν μπορείς να καταλάβεις, επειδή σε μεταφέρει κιόλας και είναι το ευχάριστο που απλά σε μεταφέρει διασκεδάζοντας από τη μία χώρα στην άλλη. Ζητώ συγγνώμη, ήταν το ακουστικό αυτό. Υπάρχει στο ασανσέρ μέσα, γράφει την ημέρα για να μην χαθείς. Είναι μια κλασική ερώτηση κατά τη διάρκεια της κουραζιέρας. Τι μέρα είναι? Να απαντήσω στην Αγγελική ότι ναι, σπα. Το σπα είναι από τα πιο δυνατά που μπορούμε να βρούμε σε ένα κουραζιερόπλοιο. Επίσης δεν έχουμε αναφέρει αυτό που ήθελα, γιατί θα μου πείτε και 7 μέρες και θέλω να πάω και στο κοκτέιλ του Κοπετάνιου και κομμωτήριο υπάρχει και για τις κυρίες και για το πάνω. Και σπα με εκπληκτικές θεραπείες τις οποίες μπορούμε να κάνουμε και ρωτήστε μου, περιμένω εδώ, οτιδήποτε άλλο νομίζω θα σας το απαντήσω. Λοιπόν, εγώ έχω να σχολιάσω κάτι για τη Μάρτα που σας άκουγα. Και μου άρεσε πάρα πολύ, το βρίσκω έτσι ενδιαφέρον και όπως είπε, επειδή ακριβώς πρέπει να κάνουμε adapt στην κάθε κατάσταση που βρισκόμαστε, μου άρεσε αυτό που είπε ότι έχουν ξεκινήσει στην Ιταλία ακόμα με μικρές κουραζιέρες των 3-4 ημερών. Ναι. Δεν ξέρω, το κρατάω σαν πληροφορία, μου άρεσε. Το κρατάς, ότι είναι αυτό. Εγώ θα κρατήσω το κομμάτι αυτό, το ότι ενώ αυτό που υπάρχει αυθονία στο μπουφέ και τα φαγητά, μπορεί πολύ απλά να θεωρήσουμε και πού πάνε όλα αυτά. Σε κάθε λοιπόν η Κώστα τα προσφέρει σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να πάρει μια ολόκληρη συζήτηση, ένα ολόκληρο βράδυ για να δούμε το πόσο προσφέρουν, πώς θα προσφέρουν στην κοινωνία. Βλέπω μια ερώτηση από την κυρία Μπόσκου, στον Μπόσκου δεν βλέπω το τέτοιο, αν να επαναλάβουμε τις παροχές. Ναι. Οι παροχές της κρουαζιέρας, στην τιμή την οποία θα βλέπετε κάθε φορά στην κρουαζιέρα, είναι η διαμονή σας. Δηλαδή είναι η καμπίνα που θα επιλέξετε, αυτή μπορεί να είναι εσωτερική με παράθυρο ή βεράντα. Είναι πλήρη διατροφή. Τα ποτά σας αυτή τη στιγμή στα πακέτα τα οποία υπάρχουν. Η διασκέδαση, το γυμναστική. Ό,τι υπάρχουν. Αυτό που πολύ σωστά δεν θα υπάρχει είναι το σπα, το οποίο αυτό είναι το μόνο που έχει χρέωση. Οι θεραπείες του σπα. Το γυμναστήριο, η σάουνα, οι πισίνες, όλα αυτά είναι πάντοτε μέσα στην τιμή. Το σπα υπάρχει μια χρέωση. Τέλεια, τέλεια. Ναι. Θέλεις να προσθέσεις κάτι για όσα είπε η Μάρτα, αν και νομίζω ήταν πολύ ξεκάθαρα και πολύ ενδιαφέροντα, ή να γυρίσουμε πίσω στο κομμάτι που είχα αφήσει εγώ ανοιχτό για το θέμα του Black Friday? Θες να πεις κάτι άλλο πριν που έχει μείνει pending, ή να σε ρωτήσω λίγο για αυτό? Νομίζω ότι με την Μάρτα νομίζω ότι ήταν πολύ ξεκάθαρα. Αν δεν θέλεις να πιαστείς από το Iceland που είπε. Άκουσα και είχαμε κινήσεις. Εγώ με βλέπατε στο Facebook όσοι ήσασταν. Ήμουνα κούναγα χέρια πόδια όταν είπε για Iceland. Ναι. Όπως και γενικότερα που είπε για τα fjord, έτσι, που ούτως ή άλλως είναι από τα καλύτερά τους για το καλοκαίρι, πάνω στην Νορβηγία, που και αυτό είναι ένα ταξίδι που το έχω καταγράψει και ανυπομονώ με το καλό. Αλλά πολύ ενδιαφέρον το Iceland. Πολύ με προκάλεσε. Ωραία. Ναι, η Νορβηγία είπαμε ότι και θα το ξαναψηφίσουμε. Έχουμε αρκετές επιλογές που μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε να κάνουμε από αν μου επιτρέψει μια συντηρητική επιλογή να πας με τη μαμά και μια πιο solo να πας εσύ ή μια πιο solo adventure groupie για να πάμε ναι. Για πες μας, γιατί αυτό ήταν η επόμενη σκέψη, ότι σκέφτομαι όντως ένα από τα επόμενα ταξίδια με το καλό να είναι και να το οργανώσω κι εγώ για ένα από τα group μου και να έχει μέσα να γίνει χαμούλης. Και μου έπιασε τώρα, δηλαδή μου πιάσε την προσοχή η Ισλανδία, όπως και τα fjord, ξαναλέω, που για μένα είναι full όνειρο να κάνω cruise προς τα πάνω. Αλλά ξέρεις κάτι περισσότερο για το κομμάτι Ισλανδία ή τώρα μας το ανακοίνωσε? Γιατί με λίγο το Ισλανδία είναι ένα διαφορετικό δρομολόγιο, το οποίο ουσιαστικά κάνει
στο βορειότερο άκρο. Είναι μια μεγάλη διάρκεια κουρασιέρα, οπότε γι' αυτό θέλω να το συζητήσουμε μετά, αναλόγως το χρόνο που θα έχουμε. Ενώ τα fjord μπορούμε, που βλέπω και τα σχόλια από κάτω, είναι σε 7 ημέρη που μπορούμε να το κάνουμε. Η Ισλανδία μπορούμε να το δούμε με προσοχή. Θα είμαι επιφυλακτική μαζί σου, γιατί δεν θα μπορούσαμε να δούμε καλό αεροπορικό αυτή τη στιγμή λόγω της κατάστασης. Σωστά. Που έχουμε και με τη μεταφορά. Νορβηγία, για να επανέλθω, δεν ξέρω ότι μπορούμε να έχουμε κρουαζιέρα. Το είπα και την προηγούμενη φορά, νομίζω, στον Αρκτικό με τα Northern Lights. Δηλαδή, θα είσαι στην καμπίνα. Δεν θυμάμαι αν το πες. Δεν είμαι σίγουρη ότι το πες. Είναι αυτό το έχω ψάξει. Ότι είσαι εξαπλώνεις στην καμπίνα, γιατί σίγουρα θα τα δεις, επειδή το κρουαζιερόπλοιο είναι νύχτα στην θάλασσα. Θα χτυπήσει απλά ο καπετάνιος, θα βάλει μια ανακοίνωση και θα πει: τώρα όλοι έξω τα καταστρώματα, τα Northern Lights είναι από πάνω μας. Ενός λεπτού σιγή για αυτή τη στιγμή, σας παρακαλώ, την οποία την έχω ζήσει σε άλλο κόνσεπτ και θα έχει πολύ ενδιαφέρον να τη ζήσω και on board, η αλήθεια είναι. Είναι μαγικό. Σε σημείο δηλαδή συγκίνησης. Εγώ εντάξει, ναι, ήταν συγκλονιστικό και πόσο μάλλον να είσαι αυτό που λες τώρα, να πούνε, ας πούμε, από τα μεγάφωνα ότι τώρα βγείτε έξω, μπορείτε να δείτε. Δεν μπορώ, είναι συγκλονιστικό. Συγκινούμε, αλήθεια, μπορεί να ακούγουμε κάπως, αλλά παιδιά είναι συγκλονιστικό. Οπότε στο πλοίο μου κάνει ακόμα πιο περίεργο και ξεχωριστό το effect, έτσι. Εντάξει. Ναι. Ναι, και γιατί είπαμε σε τέτοιες ιδιαίτερες κρουαζιέρες και μια άλλη που ίσως είναι διαφορετικά μας, ήταν το να βρεθούμε στο Βόρειο Πόλο απλά ακριβώς στο 0. Εντάξει, ναι. Ανυπομονώ για όλα αυτά που θα έρθουν. Σιγά σιγά θα μπούμε πάλι στα normal μας, πάντα με προσοχή, με επιπλέον safety procedures και τα σχετικά, αλλά θα ξαναπούμε. Οπότε ας αρχίσουμε πέρα από το να ονειρευόμαστε, να το ψάχνουμε και να κατασταλάσουμε σιγά σιγά, γιατί είναι και ευκαιρία, όπως είπαμε και στην αρχή, και ακόμα και να κλείσουμε κάποια πράγματα με κάποια προκαταβολή, να αρχίσουμε δηλαδή να τρέχουν πράγματα, όπου, όπως είπαμε, και 15 μέρες πριν, στις περισσότερες περιπτώσεις, μπορείς να πάρεις τα λεφτά σου χωρίς πρόβλημα. Η Γεωργία λέει να σταματήσουμε τα live video, θα κλάψω σε λίγο. Όχι, και μόνο αυτό το σχόλιο μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Να πω για τα Ναι, συγγνώμη. Μπράβο, αυτό ακριβώς, εκεί, στο to the point θέλω εγώ. Πες μου τι έχουμε κάτι ενδιαφέρον να μπορώ να ψάχνω παράλληλα. Μπορείς να ψάξεις και να δεις, ή μπορώ να πω τώρα και να γραφείτε και στο newsletter μας, να τα παίρνετε στο email σας όλοι μαζί συγκεντρωμένες προσφορές. Μέσα από την ιστοσελίδα μας θα βρείτε όλες τις κουραζιέρες που είναι διαθέσιμες αυτή τη στιγμή μέχρι και το 2022. Γιατί ναι, οι κουραζιέρες είναι κάτι το οποίο πάντοτε έχει ένα προγραμματισμό που κρατούσε μέχρι και 18 μήνες μετά. Οπότε δεν είναι ψεύτικη η ημερομηνία που θα σας βγάλει, είναι κανονική, ανάλογα με τις καταστάσεις στις οποίες θα γίνονται. Οπότε σε αυτά μπορούμε να βρούμε και τα fjord, τα fjord και η Βαλτική, σε τιμές πραγματικά πολύ καλές αυτή τη στιγμή. Θα τολμήσω να πω ότι είναι και στο 50% από τις τιμές που θα βρίσκαμε κανονικά. Δηλαδή, επειδή έχουμε λίγο αυτό το Black Friday και Black Friday, θα περάσουμε ότι είναι πάνω από 50% οι τιμές σε σχέση με την κανονική τιμή που υπήρχε, με πακέτα ποτών πάντοτε μέσα, οπότε καθαρά μέσα σε ένα καθαρό all-inclusive προϊόν, και το μεγαλύτερο advantage ότι είναι μόνο μια προκαταβολή και η ακύρωση είναι 15 μέρες πριν την αναχώρηση. Άρα, αν το σκεφτόμαστε, μπορούμε απλά να κάνουμε την κράτηση τώρα, να το σκεφτούμε, να δούμε πώς θα γίνει, πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Πάντοτε εμείς πρέπει να προσέχουμε για να μπορούμε και να ταξιδεύουμε στο μέλλον, και αν ομιγέννητο δεν θελήσουμε, 15 μέρες πριν μπορούμε να ακυρώσουμε. Τέλεια. Ωραία. Τσαχουλεύω, γι' αυτό δεν κοιτάω την οθόνη, να ξέρετε. Συγγνώμη, κοιτάω. Παράδειγμα αυτό, ας πούμε, ότι μπορείς από 80 ευρώ τη βραδιά, έτσι. Σωστά. Φαντάσου, από 80 ευρώ τη βραδιά, που ουσιαστικά κανονικά σε ένα προορισμό που θα ταξιδέψουμε με αεροπλάνο, 80 ευρώ συνήθως είναι μόνο διαμονή σου και το πρωινό, 80 ευρώ τη βραδιά είσαι μέσα στο πλοίο και έχεις και όλα όσα είπαμε στην αρχή, όσα συζήτησε και μας είπε πριν η Ελένη. Πέρα από το φαγητό που είναι unlimited, κάποια ποτά,
events, όλα αυτά είναι included σε αυτά τα 80 κάτι ευρώ την ημέρα, ας πούμε, που βλέπω τώρα μπροστά μου, έτσι. Ναι, ξέρεις τι θέλω να σου πω, πόσες φορές μπαίνουμε και κλείνουμε ένα πακέτο. Και μετακίνηση, έτσι, φυσικά. Ναι, δηλαδή ξέρεις πόσες φορές μπαίνεις στο ίντερνετ και ψάχνεις ένα πακέτο και ξεκινάς να κοιτάς το 5-αστερο ξενοδοχείο. Να σου το πω πολύ απλά. Δεν κοιτάς το πιο... θα απαντήσουμε στη Γεωργία σε λίγο και σε αυτό. Δεν ξεκινάς από μια καλή τιμή, δηλαδή δεν είναι εύκολο δεν κλείνουμε όλοι το 5-αστερο. Και όμως αυτό που λέμε ότι στην κρουαζιέρα μας κακομαθαίνουμε. Είναι μια πολυτέλεια, είναι ένας χώρος ο οποίος θα δεχτούμε μια προσοχή που δεν μπορούμε να έχουμε σε άλλο ξενοδοχείο ή σε άλλο είδος προορισμού. Τέλεια. Θέλεις να πούμε λίγο και αυτό που ρώτησε η Γεωργία, ναι. Και σιγά σιγά να κάνουμε και έτσι ένα κλείσιμο, γιατί έχεις δίκιο, τώρα περάσει τη μία ωρίτσα. Αυτό, πρέπει να με σταματάς, το έχω πει από την αρχή. Λοιπόν, Γεωργία, θα κάνω κάτι... θα κάνω ένα παραλληλισμό. Αν σκεφτούμε ότι τα πλοία τα οποία κυκλοφορούν στα ελληνικά νησιά το καλοκαίρι, θα το πω λίγο με νούμερα, είναι περίπου στους 30.000 τόνους. Τα κρουαζιερόπλοια συνήθως είναι από 120.000 και πάνω. Άρα είναι ένα μικρό πλωτό ξενοδοχείο ή θέρετρο, αν μπορούμε να το πούμε, οπότε είναι λίγο δύσκολο να κουνήσει. Δεν θα το πω ότι υπάρχουν περιοχές, δηλαδή όπως την προηγούμενη φορά το κατέβασμα του Ατλαντικού, ότι σε κάποια σημεία μπορεί να μην κουνήσει πάνω στην Βόρεια Θάλασσα, σίγουρα να υπάρχει αυτό. Πολύ καλό, αν δεν νιώθεις άνετα, θα μπορείς να πάρεις μια καμπίνα με βεράντα. Αυτό που πρέπει, οπότε να υπάρχει ο χώρος και να έχεις και το φυσικό αέρα μέσα και την αίσθηση της θάλασσας. Οπότε θα είναι πολύ πιο διαφορετικά. Σίγουρα σε κρουαζιέρες δεν κουνάει τόσο εύκολα, απλά να διαλέξεις κάποιες ακραίες περιπτώσεις. Κορίτσια, επόμενο live, λέει. Μαρία, σε αφήνω για το κλείσιμο, γιατί πρέπει να σταματήσεις. Ναι, όχι, εδώ θα σταματήσουμε. Νομίζω ότι λίγο πολύ τις περισσότερες ερωτήσεις που κάποιος είχε, τα ερωτηματικά που κάποιος ίσως έχει στο μυαλό του για το θέμα κρουαζιέρας, τα απαντήσαμε, τα απάντησες. Όσοι δεν προλάβατε να τα ακούσετε, γιατί δεν μπήκατε από την αρχή, το βίντεο, το live θα μείνει στο προφίλ μας ως IGTV, οπότε μπορείτε να το δείτε χαλαρά, όπως και το Facebook μας, έτσι, το live που τρέχει παράλληλα κι αυτό. Μετά, όσοι μπήκατε πολύ αργότερα, δεν ξέρω αν προλάβατε, επίσης μπορείτε να ακούσετε. Θα μας πεις το επίθετο για να μην κάνω λάθος της Μάρτας, συγγνώμη Ελένη. Ναι, είναι Μάρτα Κάμπιάτσι, το οποίο το βλέπουμε και θα το γράψουμε και εμείς μετά. Τέλεια, έτσι. Της Costa Cruises. Για να το πω, είναι υπεύθυνη Sales and Marketing και Ανάπτυξης δικτύου για τις χώρες όπως είμαστε εμείς, δηλαδή που ανήκουμε στην Ευρώπη, Μέση Ανατολή και Αφρική, το κομμάτι το δικό μας. Εμείς είμαστε αποκλειστικοί αντιπρόσωποι για την Costa Cruises, οπότε ότι είναι σαν ίδια είμαστε εταιρεία στην Ελλάδα. Τέλεια. Και θα συζητήσουμε και σε επόμενα live, γιατί όντως, όπως σας είπαμε, θα είναι μια σειρά από live κάθε Τετάρτη, έτσι, την ίδια ώρα, 9 δηλαδή το βράδυ, με το ποτό μας, το αφέψιμά μας για εσάς, γιατί εγώ μου αρέσει που έχω το ποτό μου, έτσι, με χαλαρώνει το βράδυ με τέτοια ωραία κουβέντα. Θα συζητήσουμε και για άλλα, ναι, στο προφίλ του Cruiseway.gr. Στο IGTV παραμένει μετά, παραμένει Ακριβώς. Στο Instagram παραμένει στο IGTV, οπότε θα το βρίσκετε εκεί. Στο Facebook... Στο Cruiseway. Ναι, στο Cruiseway. Από εδώ που μας παρακολουθείτε στο Cruiseway, σωστά. Παραμένει όμως σαν IGTV, δεν το βλέπετε στις αναρτήσεις. Και στο Facebook κανονικά, στη σελίδα μας πάλι του Cruiseway. Ακριβώς. Την επόμενη Τετάρτη θα είμαστε πάλι εδώ με άλλα θεματάκια που θα συζητήσουμε, με προορισμούς, με ταξίδια, με κουραζιέρες που ονειρευόμαστε να κάνουμε ή που κάναμε. Έτσι μπορείτε, ξαναλέω, να μας στέλνετε inbox, μηνύματα με σκέψεις σας, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να δημιουργήσουμε και άλλες θεματικές γύρω από την κρουαζιέρα, γιατί είμαι σίγουρη ότι, όπως και εγώ, δεν είχα ιδιαίτερη ιδέα και επαφή με αυτόν τον κόσμο
της κουραζιέρας. Είναι σίγουρα ενδιαφέρον να μάθουμε περισσότερα, οπότε η Ελένη είναι σίγουρα χρόνια ειδικός πλέον στο χώρο. Μπορεί να μας κατευθύνει, να μας προτείνει, να μας καταρρύψει μύθους, οπότε να μας στέλνετε, να ρωτάτε, γιατί σίγουρα το 21 μας έχει οπωσδήποτε κουραζιέρα, παιδιά. Εγώ το είπα ότι, και το λέω και τώρα όσοι ίσως είστε και followers και συνταξιδιώτες μου σε προηγούμενα ταξίδια ή ταξιδιώτες που θέλετε να συνταξιδιωτεύσουμε, έβγαλα και ρήμα, σίγουρα ετοιμάζεται group trip on board. Προσπαθώ να καταλήξω στον προορισμό, περιμένω και από την Ελένη να μου προτείνει, να με βοηθήσει, και στο ποιο θα είναι το πλοίο και τι θα κάνουμε, γιατί σίγουρα ένα ταξίδι του 21 θα είναι group trip σίγουρα on board, σε κάποιο κουραζιερόπλοιο. Η Ελένη, αν δεν είναι μαζί, δεν μιλάει καθόλου, ξέρεις. Εντάξει, λοιπόν, εντάξει, το δέχομαι. Λοιπόν, εγώ κάπου εδώ νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε, να μην φάμε περισσότερο χρόνο και από τη βραδιά. Νομίζω έχουμε ξεπεράσει τη μια ώρα. Το θέμα είναι να θέλουν να μας ακούσουν και την επόμενη εβδομάδα και να μας δούνε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας και σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που στείλατε, που ήσασταν έτσι ενεργοί, που μας γράφετε τα σχόλιά σας, που σας αρέσει η παρέα μας. Και Ελένη μου, να σε χαιρετήσω. Να σε χαιρετήσω και εγώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ από τη ΣΥΑ ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα σήμερα. Ήταν πολύ ευχάριστη, ήταν πολύ διαδραστική. Τα σχόλιά σας είναι κάτι το οποίο μας δίνουν ιδιαίτερη χαρά. Εμείς μπορούμε να μιλάμε ατελείωτες ώρες, θα το δούμε και στο group trip το καλοκαίρι για την κρουαζιέρα. Οπότε ραντεβού την επόμενη Τετάρτη. Περιμένουμε και τα δικά σας σχόλια, προτάσεις για κάτι που μπορεί να μην συζητήσαμε ή να μην έχουμε σημειώσει σήμερα. Και τα λέμε την επόμενη Τετάρτη. Έτσι. Καλό βράδυ. Καλό βραδάκι. Καλή ξεκούραση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.